Τινούλα, δεν σε βλέπω. Εδώ, Αθηνά. Τον πλάτος. Έλα, γάμο μου. Άντε, δώσω. Πήραμε. Εσύ πού θες να κόψεις, τι είσαι το πράγμα. Ένα ωραίο. Ποιο λες, πώς είναι? Κατερίνα, ποιο λες ακριβώς? Πούς νέα βγάλανε, για ρωτατές, πούς νέα βγάλανε? Τι είναι αυτό, Θεό. Α, τέτοια βγάζουν ακόμα. Έλα, Α, είναι από αυτή τη μεριά πίσω μου. Έλα, δεν πειράζει, πάρε και αυτό. Πήγαινε να αναδείξει τι κάνουμε. Βιβλία. Πήγαινε να αναδείξει. Τι κάνουμε? Βίντεο. Τι μαλάκια, βγάλαμε μια ωραία πόζα ρε. Άσε με μωρέ, που σε βγάλω και πόζα. Κατερίνα, έλα σε δείξω. Κάπου μας. Βασικά με συμπέρανε από πού θα είναι απόγευμα. Να έρθεις από εδώ. Και πού θα έρθω από εκεί, χωρίς να πάω. Είναι πολύ εύκολο. Τι έχεις μαζέψει? Καβούρι. Σόφιο ρε το μάζεψες. Έχεις φύγει μια βγαλάνα. Από κάτω δεν κάνει. Δεν είναι γνάτη η κοπέλα μου. Ζω δύο, πώς το πήρες? Δεν το πέρασα. Ναι, νόμιζα και σένα. Άκρη για να περάσει. Βασικά ξέρεις. Ελίνα, γιατί αυτό. Είναι αυτό εδώ το γωνιακό, κάτι. Αυτό δεν είναι σαν ούλβα. Α, δεν είναι ούλβα, είναι το άλλο. Η ούλβα είναι. Η ούλβα είναι. Ναι, αυτό. Έχουμε ούλβα. Δημήτρη, αυτό που κάνει μια ζελατίνα. Καλά, δεν το έχω. Τι μιλάω την ούλβα? Εδώ. Αλλά πώς θα το βρει. Λοιπόν. Κάποιος να χώσει και